Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε, κύριοι Υπουργοί, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι. Πρώτη μήνου είχαμε υποβάλει μια επίκαιρη ερώτηση στην Υφυπουργό Παιδείας για το θέμα του εθνικού ύμνου στα σχολεία, τα δημοτικά και της έπαρσης σημαίας που είχαν καταργηθεί την περίοδο του ΣΥΡΙΖΑ. Αρνήθηκε η κυρία Υπουργός και μας είπε μεταξύ άλλων κάτι για ένα νέο πατριωτισμό. Ένας δυστυχώς 30χρονος αστυνομικός χαροπαλεύει στην εντατική και έχει ήδη ακροτηριαστεί. Ένας νέος γεμάτος όνειρα για ζωή έπεσε τραγικό θύμα ενός άτυπου εμφυλίου πολέμου που γίνεται για το χατήρι μιας μπάλας και μιας φανέλας. Με μια δολοφονική ενέργεια ένα άγουρο παιδί 18 χρονών κατέστρεψε τη ζωή του αστυνομικού αλλά και τη δική του ζωή. Μετά τις δολοφονίες του Άλκη και του Μιχάλη, ο αθλητισμός στην Ελλάδα βάφτηκε για μία φορά ακόμη με αίμα. Κάθε φορά που γίνεται ένα οπαδικό έγκλημα, η κυβέρνηση σερβίρει ξαναζεσταμένο φαγητό από νόμους που έχουν ήδη ψηφιστεί, αλλά ποτέ δεν εφαρμόζονται στο ακέραιο. Είναι τραγικό το ότι δεν μπορείτε να επιβάλλετε ούτε τα μέτρα που εσείς οι ίδιοι ψηφίζετε. Μήπως φοβάστε να τα βάλετε με τους οπαδικούς στρατούς γιατί γνωρίζετε εκ των προτέρων το πόσο ψηλά θα σας οδηγήσει το νήμα της έρευνας? Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, αυτός ο προϋπολογισμός του 2024 είναι μια από τις σημαντικότερες συζητήσεις προϋπολογισμού από τη μεταπολίτευση μέχρι και σήμερα. Γιατί ο προϋπολογισμός αυτός υλοποιεί στο ακέραιο το σχέδιο του άριστου επιτελικού κράτους. Ποιο δηλαδή? Να εφαρμοστεί η κυβερνητική επιλογή, να μετατραπεί η Ελλάδα σε απικία χρέους για τους ηθαγενείς, όπως δηλαδή χαρακτηρίζει με τη συμπεριφορά της και τις πρακτικές της η κυβέρνηση τους Έλληνες πολίτες. Να εφαρμοστεί η κυβερνητική επιλογή, να μετατραπεί η χώρα μας σε ελντοράντο διεθνών κεφαλαίων τυχοδιοκτικών και καιροσκοπικών για το ξεκοκάλισμα του Ταμείου Ανασυγκρότησης και Ανθεκτικότητας και τη φυγάδευση όλου του πλούτου δημοσίου και ιδιωτικού. Να εφαρμοστεί η κυβερνητική επιλογή, να αλλοιωθεί η σύσταση του πληθυσμού της πατρίδας μας. Να εφαρμοστεί η κυβερνητική επιλογή, μια επιλογή ενδοτική για τα μείζωνα εθνικά συμφέροντα, δίθεν προσέγγισης με την εχθρική, επιθετική, αιμοσταγή, επεκτατική Τουρκία. Να εφαρμοστεί η κυβερνητική επιλογή της διάλυσης της παραδοσιακής οικογένειας, του πυρήνα δηλαδή του ελληνικού γένους και του ελληνικού κράτους. Να εφαρμοστεί η κυβερνητική επιλογή, να περιοριστεί δηλαδή μέχρι να εξαφανιστεί η ραχοκοκαλιά της οικονομικής ανάπτυξης και σταθερότητας που είναι η μικρομεσαία τάξη, αρχίζοντας από την υπερφορολόγηση των ελεύθερων επαγγελματικών για να γίνουμε Βόρεια Ευρώπη. Να εφαρμοστεί η κυβερνητική επιλογή της άρξης του προγράμ κατάσχεσης, της πρώτης κατοικίας, των εμπορικών, βιοτεχνικών και βιομηχανικών κτηρίων, της κατάσχεσης των μικροξενοδοχειακών μονάδων και καταλυμάτων, των αγροτικών γεών και αγροτικών μηχανημάτων. Να εφαρμοστεί η κυβερνητική επιλογή της περαιτέρω ερημοποίησης της υπαίθρου και της συστηματικής απομείωσης του πρωτογενούς τομέα. Να εφαρμοστεί η κυβερνητική επιλογή της επιβαλλόμενης και επιδοτούμενης από την κυβέρνηση ακρίβειας, σαν το ανάλυτο μεν, αλλά βασικό κυβερνητικό εργαλείο δε, αύξηση της φορολόγησης μέσα από την αφέμαξη όλων των λαϊκών στρεμμάτων με αύξηση εσόδων από ΦΠΑ και από έσοδα ειδικών φόρων. Πολλά θα μπορούσε να πει κανείς για τους τομείς όπου χρειάζονται ενίσχυση από τον κρατικό προϋπολογισμό, γιατί τα προβλήματα και οι τομείς αλληλοσυνδέονται και αλληλεπιδρούν. Ένα τέτοιο τρίπτυχο αποτελούν η οικογένεια, η παιδεία και η δικαιοσύνη. Δεν μπορούμε να έχουμε δαπάνες για την παιδεία χωρίς παιδιά, δηλαδή χωρίς δαπάνες για την οικογένεια. Και εδώ το νέο Υπουργείο Οικογένειας έχει να επιτελέσει σπουδαίο ρόλο. Αν και με τα λύπης διαπιστώνουμε ότι περί άλλων τυρβάζει. Η παιδεία χρειάζεται ενίσχυση τόσο για τις βασικές ανάγκες, ώστε να μην πέφτουν οι σοβάδες στα κεφάλια των παιδιών του γυμνασίου του δημοτικού και να μην χάνουν τη ζωή τους από εκρήξεις ασυντήρωτων καυστήρων, αθώα παιδιά,
όσο και για να μπορούν και τα παιδιά της επαρχίας να έχουν ισότιμη πρόσβαση στο σχολείο χωρίς να κινδυνεύει η ζωή ή η υγεία τους από φυσικά φαινόμενα ή από κακή συμπεριφορά των συμμαθητών τους. Στο άρθρο 21 λέμε όχι, γιατί η οικογενειακή παροχή 55 έως 70 ευρώ ανά τέκνο αποτελεί ανέκδοτο για τη στήριξη της ελληνικής οικογένειας και την αντιμετώπιση του μείζωνος εθνικού ζητήματος υπογεννητικότητας. Οι προτάσεις μας για την υπογεννητικότητα και την προστασία της μητρότητας. Ολική κάλυψη κόστος τοκετού όλων των γυναικών και ζευγαριών με χαμηλά εισοδήματα. Συμμετοχή των ασφαλιστικών ταμείων στην κάλυψη των δαπανών εξωσωματικής γονιμοποίησης για ζευγάρια που παρουσιάζουν υπογονιμότητα. Εργασιακή προστασία με κάλυψη από το κράτος των εργοδοτικών εισφορών για εγγύους εργαζόμενες από την πρώτη μέρα εγκυμοσύνης για μισθούς μέχρι 1.000 ευρώ. Θέσπιση μηνιαίου επιδόματος κατοίκων μητρότητας για μητέρες 2 ή περισσότερων τέκνων που επιλέγουν οικιακά αντί επαγγέλματος, ώστε να μεγαλώνουν οι ίδιες τα παιδιά τους στο σπίτι. Από τη γέννηση του δεύτερου παιδιού, δυνατότητα χορήγησης στεγαστικού δανείου για πρώτη κατοικία με πολύ χαμηλό επιτόκιο. Εξαίρεση των έγαμων με τέκνο από τον ένφια για πρώτη κατοικία αξίας κάτω των 300.000 ευρώ. Εξαίρεση των πολύτεκνων και των τρίτεκνων από τους πληστηριασμούς πρώτης κατοικίας με εισόδημα κάτω των 100.000 ευρώ ανά έτος. Καθιέρωση ισχυρών κινήτρων για την απόκτηση του τρίτου τέκνου, δηλαδή η χορήγηση εφάπαξ στο ζευγάρι για τη γέννηση τρίτου τέκνου και κάθε επιπλέον τέκνο της ποσού τουλάχιστον 5.000 ευρώ για εισοδήματα κάτω των 100.000 ευρώ. Επαναχάραξη των πολιτικών και επιτάχυνση των διαδικασιών για τις υιοθεσίες, δεδομένου ότι η ζήτηση είναι πάρα πολύ μεγάλη. Κύριοι συνάδελφοι, όλοι θυμόμαστε ότι στόχος της κυβέρνησης ήταν να κερδίσει την επενδυτική βαθμίδα στην αξιολόγηση των ιδιωτικών εταιριών που βαθμολογούν τις χώρες, τα κράτη, για το πόσο φιλικές είναι για τις βραχυπρόθεσμες ξένες επενδύσεις. Η κυβέρνηση τα κατάφερε και πήρε αυτή την αξιολόγηση που επιζητούσε. Ας δούμε τώρα και το κόστος για τους πολίτες. Αυτοί οι οίκοι αξιολόγησης προηγούνται σαν ανιχνευτές, σαν κυριετικά σκυλιά των ξένων κερδοσκοπικών επενδύσεων. Γιατί η Ελλάδα μετά τα μνημόνια που κατέστρεψαν την οικονομία και τη μεσαία τάξη, μαζί με τη δημοκρατία και με τα εργασιακά δικαιώματα των εργαζόμενων, είναι πλέον μια κατ' εφημισμό αναπτυσσόμενη χώρα. Οι οίκοι αξιολόγησης όμως ενδιαφέρονται για δύο πράγματα. Για το αν αυτή η χώρα θα συνεχίσει να πληρώνει τα δάνειά της τα επόμενα χρόνια και αν δεν κινδυνεύει η κυβέρνηση, η φιλική προς τους δανειστές, από κάποια εξέγερση των αγανακτισμένων πολιτών της χώρας. Μείωση δανείων ως ποσοστό του ΑΕΠ και αύξηση της φορολογίας. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη συνεχίζει ακάθεκτη την πώληση της δημόσιας περιουσίας των Ελλήνων χωρίς να υπάρχει καμία αντίδραση, αφού μετά από 3 μνημόνια και την πώληση της Μακεδονίας από τον ΣΥΡΙΖΑ οι πολίτες απέχουν επιδεικτικά από την πολιτική. Έναντι της τεράστιας φορολογικής απομίζησης, η κυβέρνηση δίνει κάποια μικροεπιδόματα από τα κλεμμένα και πολλοί κόσμος δεν αντιλαμβάνεται ότι αυτά τα επιδόματα δίνονται εφάπαξ για να μην υπάρξουν αντιδράσεις και δεν επαναλαμβάνονται τον επόμενο μήνα ούτε ενσωματώνονται στους μισθούς και στις συντάξεις. Η Ελλάδα αυτή τη στιγμή έχει ανάγκη από τουλάχιστον 100 δις ευρώ μακροπρόθεσμες παραγωγικές επενδύσεις, κυρίως στον αγροτικό τομέα και στη βιομηχανία επεξεργασίας τροφίμων, όπου έχουμε συγκριτικό πλεονέκτημα, και στην συνέχεια στην ελληνοποίηση της βιομηχανίας των μεταφορών, της επεξεργασίας μετάλλων και στην εκμετάλλευση και μεταποίηση του ορυκτού πλούτου. Αντί γι' αυτό, η κυβέρνηση προσπαθεί να προσελκύσει τα βραχυπρόθεσμα κερδοσκοπικά κεφάλαια που πέφτουν συνήθως σαν τα κοράκια στις αναπτυσσόμενες χώρες και αγοράζουν μέσω του χρηματιστηρίου ή απευθείας από τους ιδιοκτήτες κάθε μεγάλη επιχείρηση που απασχολεί πάνω από 5.000 εργαζόμενους. Η αποτυχία της κυβέρνησης φαίνεται από την άνοδο των τιμών στα τρόφιμα που έφτασε στο 30% με αποτέλεσμα οι λαϊκές τάξεις να μειώνουν τα τρόφιμα της οικογένειας και να υποβαθμίζουν την ποιότητά τους για να χορτάσουν. Φτάσαμε στο σημείο να μην μπορείς να αγοράσεις λάδι και φέτα για την οικογένειά σου, γιατί οι αυξήσεις σε μισθούς και συντάξεις είναι υποπολαπλάσιες του δείκτη τιμών καταναλωτή.
Η φτώχεια θριαμβεύει την ίδια στιγμή που πλουτίζουν οι φίλοι του Πρωθυπουργού με κρατικά συμβόλαια και με νόμους του Υπουργείου για την ενέργεια. Δεν υπάρχει ελπίδα επίσης να μειωθεί το εξωτερικό χρέος, αφού εξανεμίζονται και τα έσοδα από τον τουρισμό. Τι πρέπει να γίνει? Η κυβέρνηση να ξεπαγώσει άμεσα τις επενδύσεις για την εκμετάλλευση των κοιτασμάτων πετρελαίου και φυσικού αερίου στον Πατραϊκό κόλπο και στη Δυτική Ελλάδα και να κατασκευαστούν εγχωρίως οι υποδομές που απαιτούνται, αφού διαθέτουμε και χαλιβουργεία και ναυπηγεία και προσωπικό με γνώσεις και δεξιότητες στην κατεργασία μετάλλου. Να ανοίξουν τα λιγνητορυχεία και οι εξορίξεις να τροφοδοτούν εκτός από τους σταθμούς ηλεκτροπαραγωγής και σταθμούς αεριοποίησης του λιγνίτη. Να στηριχθεί μια μεγάλη συστηματική τράπεζα, η οποία να γίνει ο κρατικός πυλώνας του τραπεζικού συστήματος με εγγυημένες καταθέσεις και να αλάβει να χρηματοδοτεί υγιώς και μακροπρόθεσμα τις παραγωγικές επιχειρήσεις στους τομείς που αναφέραμε. Να καταργηθούν οι πληστηριασμοί που οφείλουν μόνο τα φαντς και καταστρέφουν τους Έλληνες και να απλοποιηθεί και να γίνει γρήγορη και αποτελεσματική η απονομή της δικαιοσύνης, ενώ τώρα χρησιμοποιείται για να τρομοκρατηθούν οι λίγοι δημοσιογράφοι που αντιστέκονται με βροχή αγωγών και οι ελάχιστες φωνές που δεν ανήκουν στα συστημικά μέσα ενημέρωσης. Να αποκατασταθεί μια δίκαιη εργατική νομοθεσία που θα δίνει κίνητρα στους νέους και στους εργαζόμενους μιας ταχύτητας. Να αποκατασταθεί η αξιοκρατία στα Υπουργεία και σε όλο το δημόσιο τομέα, ώστε να δρουν συλλογικά και όχι με κίνητρο το λάβαμα και την ανταλλαγή εξυπηρετήσεων με τους πολιτικούς. Όσο για τα φορολογικά έσοδα, μισό λεπτό κυρία Πρόεδρε, όσο για τα φορολογικά έσοδα, αφού δεν έχετε σκοπό να πολεμήσετε τους φορολογικούς παραδείσους και μέχρι να εκλεγεί μια έντιμη και αποτελεσματική κυβέρνηση που θα το κάνει, υιοθετήστε ένα απλό σύστημα φορολογίας για όλες τις μεγάλες και μικρές επιχειρήσεις, ίδιο για όλους, με φορολογία της τάξης του 12 έως 15%. Μόνο έτσι θα φορολογηθούν οι μεγάλες και ξένες πολυεθνικές, οι οποίες τώρα είναι αφορολόγητες. Κάντε αυτά που η νίκη σας υποδεικνύει και το κέρδος θα είναι για όλους τους Έλληνες και όχι μόνο για τους ολιγάρχες πολιτικούς σας φίλους. Σας ευχαριστώ. Πήρατε την αφορμή να μιλήσετε διθυραμβικά για τη μειωμένη ανεργία που σας επιτρέπει το ξεπάγωμα της τριετίας. Φυσικά, με 700.000 νέους ξεριζωμένους στα ξένα, πράγματι, κάναμε εξαγωγή των ανέργων μας και δεν έχουμε τόση ανεργία. Άραγε, οι εργαζόμενοι με συμβάσεις μηδενικού χρόνου εργασίας πώς θα υπολογίζονται? Ως άνεργοι ή ως εργαζόμενοι? Στη πράξη, με τη μέγιστη 13ωρη εργασία καταστρατηγείται και το νομικά κατοχυρωμένο 11ωρο της υποχρεωτικής ανάπαυσης. 13 ώρες εργασίας συν 11 ώρες υποχρεωτικής ανάπαυσης κάνουν 24 ώρες. Δηλαδή, για το σύνολο του 24ωρου έχουμε μηδενικό χρόνο για προσωπική, κοινωνική και οικογενειακή ζωή. Και βέβαια, ένα εκ των δύο συμβαίνει. Είτε υποθέτεται ότι ο εργαζόμενος δεν δαπανά καθόλου χρόνο για τις μετακινήσεις του στις δύο εργασίες, είτε δεν ξέρετε αριθμητική. Αυτό που έχουμε πραγματικά ανάγκη είναι οι αξιοπρεπέστερες αποδοχές, έτσι ώστε να μην αναγκάζονται οι εργαζόμενοι να δουλεύουν εξαντλητικά για τον βιοπορισμό τους. Για εμάς στη Νίκη, ο εργαζόμενος δεν είναι ένας αριθμός σε μία εφαρμογή κινητού. Είναι άνθρωπος με οικογένεια, με σπίτι, με αξιοπρέπεια, με προσωπική ζωή, με φροντίδα για τα παιδιά και τους γονείς του. Είναι ψυχή. Είναι η ψυχή της κοινωνίας μας και η Ελλάδα μας. Σεβαστείτε τον. Η θέσπιση 13ωρης εργασίας, η καταστρατήγηση της Κυριακής Αργίας, η ακραία μορφή ευελιξίας στον χρόνο εργασίας καταστρέφουν την οικογενειακή ζωή, το μεγάλωμα των παιδιών κοντά στους γονείς και διαλύουν την κοινωνική συνοχή. Καταψηφίζουμε επί της αρχής το παρόν νομοσχέδιο. Σας ευχαριστώ.